Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα αρχίσουμε ένα νέο βίντεο, θα αρχίσουμε μια σειρά και αυτή τη σειρά θα την κάνουμε με τη Manchester City. Θα παίξουμε Manager Kyle και θα κάνουμε διάφορα επεισόδια. Πάμε να αρχίσουμε στο βίντεο. Γεια σου. Περιμένετε παιδιά, τώρα πάμε να κάνουμε transfer market. Πώς να κάνουμε λέτε? Να κάνουμε το Julian, τον Kyle Walker, Paquet, το Rodri. Θα κάνουμε το Skriniar για transfer. Πάμε να κάνουμε transfer τον Skriniar. Τώρα σένα, περίμενε. Πού βγαίνει. Εδώ παιδιά. Για το θα το πατήσουμε. Δεν μας το δέχτηκαν παιδιά, δεν πειράζει. Πάμε να συνεχίσουμε δυνατά με μεταγραφές και αγώνες. Θα κάνω λίγο simulate την σεζόν. Πάμε να κάνουμε λίγο σεζόν παιδιά. Πάμε να κάνουμε λίγο simulate η σεζόν. Καλυτάρ. Πάμε στον άλλο μήνα. Περιμένουμε λίγο. Κάνουμε τώρα λίγο simulate τη σεζόν. Χάσαμε το πρώτο φιλικό 1-3 από την Ίντερ. Χάσαμε και από την Λειψία 1-0. Και από την Bayern νικήσαμε 2-0. Πάμε παιδιά να παίξουμε το μάτσο με την Arsenal. FA Cup τελικός, έτοιμοι να το νικήσουμε. Πάμε παιδιά για την νίκη δυνατά. Πάμε παιδιά, πρέπει να νικήσουμε το μάτσο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να πάρουμε μια μεγάλη νίκη απέναντι στην Arsenal. Πάμε μια προετοιμασία. Εδώ βλέπετε τις εντεκάδες, θα δείτε το πλάνο στο γήπεδο, θα δείτε τις τακτικές και θα παίξουμε το πρώτο μάτς μαζί μου. Πάμε παιδιά στο μάτς. And what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium. The tension palpable. It's Manchester City. They face Arsenal live right here on EA TV. Παίζουμε μάτς στο Wembley. And one of the most instantly recognisable venues in the football world. I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me Πάμε παιδιά για το πρώτο μάτς. And with the league season about to begin, we have action races. The community shield. It is Manchester City versus Arsenal. Well, Derek, the community shield is always an interesting game. Just to see how these two teams. Πάμε παιδιά, αρχίζει το μάτς εδώ στο Wembley. Ο Χάλαντ, η κατοχή. Plays with Kevin De Bruyne in the centre of the pitch, and handy with task of playing in front 2
ευκαιρία, παιδιά, χάσα. Παραλίγο να ανοίξουμε το σκορ. Τώρα ο De Bruyne στο κόρνερ. Πήρε τι εκτέλεση κάνουμε. Ξανά κόρνερ νομίζω. Όχι, out, δυστυχώς. Καλή προσπάθεια όμως. A lot of talk from the pundits after this game about Gabriel Jesus playing against his old club, and I wonder what's going through his mind, Stuart. Well, he shouldn't approach this differently to any other game. He's just got to forget the crowd and go. Oh, Stuart, the nice score. Όχι ρε De Bruyne. Ξανά ο De Bruyne στο κόρνερ, παιδιά. Ο Χάλαντ, όχι ρε παιδιά, όχι, όχι. Τι χάσαμε μόλις τώρα. Μεγάλη ευκαιρία, δεν πειράζει, συνεχίσουμε δυναμικά. Manchester City have a back Όχι, καλή προσπάθεια, μπράβο. Χάλαντ. Kovacic, όχι ρε φίλε. and no nonsense defensive clearance. Μπράβο. And still looking for space. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Ο Ρουμπέν Δίας έκοψε την μπάλα. Έφυγες, μπράβο ρε De Bruyne. Μπράβο Σίλβα. Όχι ρε φίλε. Καλή προσπάθεια. He's thrown in the corner. Still an issue here. Kovacic. Ω, καλό σουτ, δεν πειράζει. And making headway. Μπράβο ρε Kovacic. Γκολ! Το πρώτο γκολ του τελικού, παιδιά. Μπράβο ρε Kovacic. 1-0 η Manchester City στην Arsenal. Εδώ το replay, παιδιά, δείτε ένα πολύ ωραίο γκολ. Βγαίνετε τα το Kovacic και το βάζει. Γκολ Manchester City Arsenal 1-0 στο Wembley. It's moving once more. Not important what that opening goal proves to be. Kovacic πολύ ωραίο κόψει. Κρίλης, όχι φίλε. Καλή προσπάθεια. Τώρα παιδιά σε 1 λεπτό, 2 λεπτά έχουμε λίγα. Κρίλης, καλός δεν πειράζει. Πέμβαση. Ημίχρονα παιδιά. Πάμε να κάνουμε λίγες αλλαγές παιδιά.
Να δούμε τι θα γίνει. Να αλλάξουμε τον Ακέ με τον Κανσέλο. Τους αλλάξουμε μεριά. Στο μάλλον να πάει εκεί. Όχι, στο θα χάσει. Τρία, άστον εκεί, τώρα Ακέ. Δεν θα κάνουμε καμία αλλαγή. Αλλάξαμε λίγο το σύστημα. Πάμε παιδιά, δεύτερο ημίχρονο στο Wembley. Δυνατά, πάμε. Kovacic. Έφυγε παιδιά ο Σίλβα. Σίλβα 2-0 Manchester City στο δεύτερο γκολ του τελικού στο 50. Σίλβα παιδιά. Σκορέρ τη δεύτερη γκολ. Βλέπει την μπάλα. Όχι. Ήθελα να κάνω πάσα εκεί και δεν μπόρεσα. Καλή πάλι στην προσπάθεια. Καθαρά κλείψαμε. Πολύ ωραία τρίπλα από το φόντο. Και ανεβαίνει. Όχι, πολύ κακός. Δεν πειράζει. Αλλαγής παιδιά μπαίνει ο Φίλιπς. Μπαίνει ο Φίλιπς μέσα αντί του Kovacic. Χαλάντ. Έκλειψε την μπάλα και 3-0. Η Manchester City κάνει το 3-0 παιδιά. Πέναλτι από την Arsenal με τον Erling Haaland. Well, here we can see it again, and he does so well to stick beyond the defender. He just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal. Κάνει το 3-0 η Manchester City απέναντι στην Arsenal. 3-0. Συνεχίζουμε δυναμικά για όσο μεγαλύτερο σκορ. Θα παίξουμε λίγο χαλαρά έτσι για να μην το κάνουμε και 6-0-7-0. Αλλά πάντως είναι τελικός. Έτσι χαλαρά παίζουμε πάντα. Με χαρά ήρθα. Well, Derek, I can't wait for that one. The cup final in front of a full house. What more could you ask for? Διάλα τη σπάχασα του Kevin De Bruyne και ήταν και offside ο Silva. De Bruyne κλέβει την μπάλα. Ο Silva μπήκε στην πορεία της μπάλας τελικά. Phillips, ωραία η πάσα. Ωραία η πάσα στην αρχή που ανεβαίνει. Και βλέπει τις επιλογές του. Βάζει σέντρα φοβερό γκολ ο Haaland. Τι έβαλε ο Haaland. Είτε γυριστό που έβαλε. Θα το δείτε στο replay. Well, just look at this. Magnificent agility, perfect timing, and great connection. What a goal that is. Δείτε εδώ φοβερό γυριστό του Erling Haaland. Ο Νορβηγός, φοβερός Νορβηγός και κάνουμε φοβερό παιχνίδι εδώ στο Wembley. Φοβερή πάση του Bruyne. Και ο Μπερνάρντο Σίλβα 5-0. Για να κάνουμε αλλαγή τώρα, βγαίνει ο Erling Haaland, φοβερός Νορβηγός και μπαίνει ο Julián Álvarez, ο Αργεντίνος. Στράκερ, ένας καλός στράκερ.
Οπότε ναι, εδώ είναι. Πάμε για τη νίκη του τελικού, πάμε παιδιά. Είναι ένας στόχος να πάρουμε πολλά κύπελλα με την Manchester City. Θα το χαλαρώσω λίγο το μάτς. And the electronic ball has been held aloft. 3 additional minutes here. Phillips. Bernardo Silva. Και ο De Bruyne μας τον πήρε. Ροντρίγκο. Ο Ντέναρε. Παιδιά πέναντι. Έλεγε στο 98. It's a limited insult to injury. It's a looking Stewart. Well, I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though. Julián Álvarez. Θα τους είναι κολατσιό. To finish it, Τώρα the ναι. context. Δεξιά, παιδιά, σε έχουμε ξεφτυλίσει. As you can see from the replay, the keeper tries to win the penalty. She's sent it away, and it ends up with a very easy finish. Τέλος. Most satisfying, a victory in the curtain raiser to the season. Παιδιά, It's certainly a good way to start the season. That's just what they wanted. They played really well today, and it's always great to keep winning trophies. First piece of silverware, and that is never to be sniffed at. The players applaud the fans who've been backing them today. για το κύπελλο γιατί να το σηκώσει Manchester City. Αυτό το φοβερό κύπελλο με τη φοβερή νίκη. Ο Kevin De Bruyne έτοιμος το σήκωσε για οι απονομίδες Manchester City. Γίνεται εδώ στο Wembley. Φοβερή Manchester City σήμερα και κάναμε τον πρώτο μας στόχο. For a tough season ahead. They won't be celebrating too much tonight. Absolutely, Stuart. They all know the show must go on after this. For now, the players are allowed to be more carefree. It's party time. Yeah, there's a lot of hard work ahead. The players know it. But at the moment, they're full of the joys of sprint. Παιδιά, παίρνω τώρα συνέντευξη. We'll just grab a minute of your time for a few questions. That'll be all, thank you. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε το κούζινο καμπανάκι. Και γεια σας!